Γεια σου YouTube, Bunny εδώ και σήμερα έχουμε ένα πολύ special βίντεο για μένα στο οποίο παίζουμε Kerbal Space Program, το οποίο έχουμε ξαναπαίξει φυσικά, αλλά τότε ήταν τελείως διαφορετικό version. Εκείνο ήταν 0.16 ενώ τώρα είμαστε στο 0.18.4, στο οποίο έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Το παιχνίδι βρίσκεται ακόμα σε αλφα και συνεχίζει να βγάζει updates τα οποία το αλλάζουν ρίζικα, αλλά μπορείτε να τα αγοράσετε από τώρα και να πάρετε όλα τα μελλοντικά updates. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στο μενού, το αρχικό, και το background είναι το moon, το φεγγάρι του Kerbin, του πλανήτη από τον οποίο ξεκινάτε. Αλλά αυτό φαντάζομαι βρίσκεται στο μέλλον, διότι λέω, αν σας αρέσει αυτό το παιχνίδι, δηλαδή αν δεν σας αρέσει τότε θα το φάτε στη μούρη γιατί εμένα μου αρέσει, να ξεκινήσουμε το δικό μας μικρό space program, στο οποίο σιγά σιγά θα εξερευνούμε το Kerbal Solar System. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στο Space Center, όπου ξεκινάνε όλες οι αποστολές. Και εδώ πέρα μπορούμε να δούμε τον πλανήτη στον οποίο βρισκόμαστε. Αυτά εδώ είναι πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Τέλος πάντων, θα τα βγάλω κάποια στιγμή. Αυτός εδώ λοιπόν, ο μικρούλης πλανήτης, ο όμορφουλής, είναι ο Kerbin. Και εμείς βρισκόμαστε εδώ πέρα. Και από εδώ πέρα μπορούμε να πάμε αρχικά στο Moon, το φεγγάρι του Kerbin, αργότερα στον Μην μας, το δεύτερο φεγγάρι του Kerbin, και αργότερα μπορούμε να επεκταθούμε και στο υπόλοιπο ηλιακό σύστημα του παιχνιδιού. Εδώ βλέπετε τον ήλιο. Αλλά προς το παρόν εμείς βρισκόμαστε στον Kerbin. Εδώ πέρα λοιπόν είναι το hangar στο οποίο φτιάχνουμε τους πυράβλους. Και εγώ θα ξεκινήσω με έναν δορυφόρο. Ξεκινάμε απλά. Οπότε, πώς θα τον ονομάσουμε? Ένα. Και έτσι ελπίζουμε να πάμε ως το διάστημα χωρίς να τυναχτούμε. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με έναν δορυφόρο, απλά πράγματα. Δεν θα σας δείξω όλη τη διαδικασία της κατασκευής του πυράβλου σε αυτό το βίντεο τουλάχιστον. Τώρα είναι λίγο να σας δείξω ένα introduction, να το πω. Αλλά άμα στο μέλλον λάχει, μπορεί να κάνω, βασικά σίγουρα θα κάνω στο μέλλον κάποια βίντεο στα οποία θα δείχνω πώς μπορείτε να φτιάξετε έναν πύραυλο. Γενικά αυτά διαφέρουν ο κάθε πύραυλος είναι ανάλογα με το που θες να τον πας και τι να μεταφέρει. Αλλά εμείς κάνουμε έναν απλό πύραυλο, απλά θέλουμε να βάλουμε το δορυφόρο σε τροχιά. Το ωραίο με αυτό το παιχνίδι είναι ότι για να καταφέρεις να φέρεις εις πέρα στις αποστολές σου, πρέπει να έχεις μια βασική κατανόηση των φυσικών δυνάμεων των οποίων εμπλέκονται με αυτές τις διαδικασίες, δηλαδή δεν είναι point and shoot όπως είναι στα περισσότερα παιχνίδια. Οπότε είναι ωραίο πως η δημιουργία αυτού του παιχνιδιού φέρνουν ενδιαφέρουσα επιστήμη κοντά στο ευρύτερο κοινό με έναν διασκεδαστικό και ευκατανόητο τρόπο. Οπότε αν στην αρχή δεν μπορείτε να πάτε τον πύραυλό σας προς τα κάπου επειδή απλά τον στοχεύσατε προς τα εκεί και επιχειρήσατε να τον στείλετε, μην απογοητευτείτε, θα σας δείξω στο μέλλον πώς λειτουργούν αυτά. Τώρα θα φτιάξω τον πύραυλο και θα επιστρέψω σε λίγο. Και βρισκόμαστε εδώ λοιπόν στο launchpad με τον έτοιμό μας πύραυλο. Αυτός εδώ είναι πολύ βασικός, έχει ελάχιστα stages. Και τώρα χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, σε 3, 2, τι γίνεται εδώ, συγγνώμη, ωραία,
Τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την αντίστροφη μέτρηση. Σε 3, 2, 1, lift off! Όπως βλέπετε, δεν είναι απαραίτητο το full throttle για να απογειωθώ, μιας και κουβαλάω αρκετά ελαφρύ payload. Βέβαια αυτό δεν ισχύει σε όλες τις αποστολές, όπως είπα, για κάθε αποστολή απαιτείται τελείως διαφορετικός πύραυλος, ολοκλήρωση ίσως. Αν και μερικές φορές μπορεί κάποιος να έχει ένα αρκετά καλό design το οποίο να χρησιμεύει για τις περισσότερες δουλειές, οπότε απλά να χρησιμοποιεί τον ίδιο πύραυλο για πολλά πράγματα. Αλλά εξαρτούνται όλα, όπως είπα, από το τι θέλει να κάνει κανείς. Οπότε τώρα, όπως βλέπετε, σιγά σιγά αναπτύσσουμε ταχύτητα. Εδώ πέρα λέει την ταχύτητά μας σε μέτρα το δευτερόλεπτο, όχι την ώρα, το δευτερόλεπτο, διότι αναπτύσσουμε αρκετά μεγάλες ταχύτητες, πολύ μεγάλες ταχύτητες, για να τις αναγράφουμε με χιλιόμετρα την ώρα. Εδώ πέρα έχει μια λίστα των κομματιών που έχω σε κάθε stage. Ήρθε ώρα για την gravity turn, τόση ώρα που σας μιλάω το ξέχασα. Οπότε πώς λειτουργεί η τροχιά? Για να μπεις σε τροχιά γύρω από ένα σώμα, δεν πρέπει απλά να βγεις από την ατμόσφαιρα και μετά θα αρχίσεις να γυρνάς γύρω του. Ουσιαστικά όλα τα σώματα στο διάστημα έρχονται το ένα στο άλλο. Είμαι σίγουρος ότι όσοι πηγαίνουν λύκειο, αυτό θα το έχουν διδαχτεί στη φυσική. Οπότε ουσιαστικά αυτό που γίνεται όταν είναι ένα σώμα στην τροχιά, ότι έχει οριζόντια ταχύτητα πέρα από την κάθετη, οπότε όπως το τραβάει το άλλο σώμα προς το μέρος του, αυτό κινείται τόσο γρήγορα οριζοντίως, όπου αστοχεί, να το πω σε εισαγωγικά. Και έτσι, αντί να συγκρούεται πάνω στο άλλο σώμα, για να δούμε την τροχιά μας πως είναι. Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Τώρα θα περιμένουμε να φτάσουμε το απαραίτητο ύψος για να την κυκλοποιήσουμε, να το πω. Αυτό που ακούτε είναι η καρέκλα μου, τέλος πάντων. Οπότε ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ότι το αποτέλεσμα είναι ότι το σώμα που έχει μπει σε τροχιά έχει κάνει κόβει κύκλους γύρω από το άλλο, αλλά όλες οι τροχές σύντομα ή αργότερα είναι καταδικασμένες στο τέλος να τελειώσουν με μια σύγκρουση. Εκτός κι αν κάτι άλλο χτυπήσει το ένα από τα δύο σώματα, αυτό που βρίσκεται σε τροχιά στο άλλο, και να το μικρότερο δηλαδή εννοώ, γιατί και τα δύο βρίσκονται σε τροχιά μεταξύ τους, αλλά άμα κάτι δυνατό, πολύ μεγάλο για παράδειγμα, χτυπήσει το φεγγάρι, μπορεί να το βγάλει από την δικιά μας τροχιά. Ουσιαστικά είναι θέμα ταχύτητας του σώματος, της οριζόντιας ταχύτητας. Άμα είναι πολύ αργή η τροχιά, πρέπει να είναι πολύ... Άμα είναι πολύ αργό, τότε θα πέσει πάνω στο άλλο σώμα. Άμα είναι πολύ γρήγορο, τότε δεν θα μπει καν σε τροχιά και απλά θα φύγει. Είναι πολύ περίπλοκο, αλλά άμα κάποιος καθίσει και το κοιτάξει, θα δει ότι είναι αρκετά απλό να το καταλάβει κανείς. Και εδώ λοιπόν έχουμε μια επιτυχή τροχιά. Η ατμόσφαιρα του πλανήτη είναι στα 70 χιλιόμετρα περίπου, οπότε εμείς βρισκόμαστε σε μια τροχιά της οποίας η περίαψη ή το περίγειο είναι στα 100.000 μέτρα, ενώ το απόγειο είναι στα 115.000 μέτρα, στα 109. Το απόγειο και το περίγειο είναι το πιο ψηλό κομμάτι της τροχιάς και το πιο χαμηλό κομμάτι της τροχιάς. Μπορεί να σας ακούγονται περίπλοκα όλα αυτά, αλλά ξαναλέω, δεν είναι, απλά θέλει ένα ελάχιστο ενδιαφέρον. Και με το πάτημα ενός κουμπιού αποβάλλουμε εκείνο το stage, το οποίο κανονικά με τον καιρό θα έπεφτε πίσω, αλλά εμείς δεν του έχουμε βάλει κάποιο σύστημα για να γυρίσει πίσω στον πλανήτη, και επειδή δεν υπάρχει orbital decay, όπου όπως σας εξήγησα πριν, όλες οι τροχές αργά ή γρήγορα κάποια στιγμή θα τελειώσουν με ένα boom, αυτό δεν υπάρχει εδώ. Οι τροχές μένουν σταθερές για ευνόητους λόγους. Θα ήταν πολύ δύσκολο κάποιος που έχει πολλά σκάφη να διατηρεί ολονών την τροχιά σταθερή ώστε να μην πέσουν στον πλανήτη, αν και πάλι θα παίρνει πολύ καιρό. Αλλά ναι, οι τροχές μένουν σταθερές εδώ, οπότε αυτό απλά θα συνεχίσει να
θρυφογυρίζει μέχρι να το βγάλουμε εμείς. Οπότε, ο δορυφόρος μας εδώ είναι και κουβαλάει μια μηχανή ιωνίων, την οποία δεν θα σας εξηγήσω τι είναι γιατί είναι σχετικά περίπλοκο, αλλά κάποιος μπορεί να το ψάξει άμα ενδιαφέρεται τόσο πολύ. Οπότε, ας ξεκινήσουμε με τα συστήματα. Αυτός είναι ένας απλός telecommunication τέτοιος δορυφόρος, αν και δεν είναι ακριβώς έτσι, διότι τέτοιου είδους δορυφόροι βρίσκονται σε γεωστατική τροχιά, η οποία γεωστατική τροχιά είναι ουσιαστικά να βρίσκεται, να γυρνάει γύρω από τον πλανήτη με την ίδια ταχύτητα με την οποία περιστρέφει το πλανήτη, ώστε αυτό λέγεται και γεωσύγχρονη, ώστε ουσιαστικά να βρίσκεται πάνω πάντα από το ίδιο σημείο, και έτσι λειτουργούν οι περισσότεροι δορυφόροι που χρησιμοποιούνται για τηλεπικοινωνίες ή για GPS και για τέτοια. Εσείς στρέφετε τα δορυφορικά σας πιάτα προς ένα σημείο στον ουρανό, σε εκείνο το σημείο βρίσκεται ο δορυφόρος. Αλλά τέλος πάντων, αρκετά περίπλοκα αυτά. Έχουμε λοιπόν solar panels εδώ πέρα για να τον τροφοδοτούμε με ενέργεια, που αποθηκεύεται εδώ σε αυτή την μπαταρία και θα χρησιμοποιείται από τη μηχανή ιωνίων ως καύσιμο μαζί με το αέριο, το οποίο βέβαια θα τελειώνει πολύ αργά. Βέβαια η ηλεκτρική ενέργεια μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν καύσιμο μόνο με αυτές τις μηχανές, οι οποίες έχουν πάρα πολύ λίγο θράστη, και γι' αυτό τους βάζω μόνο σε τέτοια οχήματα. Αλλιώς χρειάζεται κανονικά καύσιμα. Αλλά αρκετά σας ζάλισα με αυτά. Απολαύστε το κατόρθωμά μας. Καταφέραμε και βάλαμε έναν δορυφόρο σε τροχιά. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε σε τροχιά, βρισκόμαστε στο περίγειο αυτή τη στιγμή με την μηχανή μας αναμένη σε πολύ χαμηλό setting, γιατί ανακάλυψα ότι ναι, αυτό το πράγμα δεν παράγουμε αρκετή ενέργεια με αυτά ώστε να μπορούμε να την τρέχουμε στο full. Το μόνο setting στο οποίο μπορούμε να την τρέχουμε είναι το πολύ αυτό εδώ, σχεδόν στο 1/3. Οπότε ναι, δεν είναι και ιδιαίτερα χρήσιμη για αυτό που την θέλω εγώ. Τώρα, ο λόγος που βρίσκομαι στο περίγειο είναι επειδή θεωρητικά, άμα είχα μια πιο καλή μηχανή, ή τουλάχιστον άμα είχα την υπομονή που χρειάζεται, χρησιμοποιώντας το Oberth Effect, το οποίο είναι το ότι με το να καίω, με το να βάζω το throttle πιο πάνω, με το να ανάβω τη μηχανή στο περίγειο, όπου είναι το πιο χαμηλό σημείο της τροχιάς και άρα σε εκείνο το σημείο είναι που πηγαίνει πιο γρήγορα το σκάφος στην τροχιά του, είναι ουσιαστικά σαν ένα άλμα. Εκείνο το σημείο που σταματάτε στην κορυφή είναι το απόγειο, και όταν ξεκινάτε να πέφτετε λίγο πριν πατήσετε το έδαφος, αυτό είναι το περίγειο, εκεί έχετε τη μεγαλύτερη ταχύτητα που μπορείτε να αναπτύξετε από το άλμα. Εδώ λοιπόν που δεν πατάμε σε κανένα έδαφος, στο περίγειο είναι το πιο γρήγορο σημείο της τροχιάς. Σε εκείνο το σημείο της τροχιάς έχουμε τη μεγαλύτερη ταχύτητα, όπως βλέπετε μεταβάλλεται, και στο απόγειο έχουμε την πιο αργή. Με το Oberth Effect λοιπόν, όταν έχουμε τη μηχανή αναμένη, όταν πλησιάζουμε προς το περίγειο, η ταχύτητα που μας προσθέτει, η ταχύτητα συν την ταχύτητα που ήδη έχουμε, κάνει τη μηχανή να είναι πιο αποδοτική. Οπότε ουσιαστικά εμείς που θέλουμε μεγαλύτερη ταχύτητα για να αυξήσουμε την τροχιά μας, συμφέρει πιο πολύ να καίμε, έτσι λέγεται, to burn, αλλά να ουσιαστικά να αγκαζώνουμε, να το βάλω σε εισαγωγικά, όταν πλησιάζουμε προς το περίγειο. Βέβαια, με αυτή τη μηχανή δεν έχω την απαραίτητη υπομονή, αλλά άμα είχα βάλει πιο σωστή μηχανή, ή τουλάχιστον είχα την απαραίτητη υπομονή, αυτό που θα έκανα είναι να πήγαινα την τροχιά στα
2.868.750,73 μέτρα, στα οποία θα γινόταν γεωσύγχρονοι, όπου όπως σας είπα πριν θα μπορούσα να αποκαλώ αυτόν τον δορυφόρο σοβαρό δορυφόρο τηλεπικοινωνιών. Αλλά δυστυχώς δεν έχω την απαραίτητη υπομονή. Παρ' όλα αυτά εδώ βλέπετε ότι σιγά σιγά, άμα είχε την απαραίτητη υπομονή, αυτό θα περίμενα να πάει στα 2.868.750, και μετά όταν έφτανα εκεί αυτό, τότε θα έκαιγα όταν βρισκόμουν εδώ, ώστε να πάω και αυτό στα 2.868.750,73, και τότε θα βρισκόμουν σε γεωσύγχρονη τροχιά. Για να σας δώσω λίγο να καταλάβετε τι απόσταση είναι αυτή, το φεγγάρι βρίσκεται στα 11.400.000 μέτρα, οπότε ας πούμε θα ήταν κάπου εδώ πέρα αυτό. Και μόλις περάσαμε το περίγειο, που σημαίνει ότι τώρα πλέον δεν συμφέρει να καίμε. Συμφέρει μόνο όταν είσαι πριν από αυτό, όταν έχεις φύγει και αρχίζει να πέφτει η ταχύτητά σου. Δεν συμφέρει να καίς, γιατί ουσιαστικά την κάνει λιγότερο efficient. Οπότε λοιπόν, ο δορυφόρος μας δεν θα είναι ποτέ σοβαρός δορυφόρος τηλεπικοινωνιών, οπότε για να τον παρηγορήσουμε θα τον πούμε δορυφόρο κατασκοπίας. Ελπίζω να τον ευχαριστεί αυτό, είναι πιο cool. Οπότε λοιπόν, με αυτό φαντάζομαι ολοκληρώνεται αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω άμα σας άρεσε αυτό το game, αλλά να ξέρετε ότι θα βλέπετε περισσότερο από αυτό στο μέλλον, γιατί εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, και στα αρχίδια μου, αν σας αρέσει ή όχι, θα το φάτε στη μούρη, γιατί τα τρώτε όλα, βρωμερές σκύλες. Οπότε στο επόμενο βίντεο θα πάμε στο Man ή Moon, ή όπως θέλετε να το προφέρετε.